Για το Μουσείο της Φυσικής Ιστορίας του Δήμου Σερών ενημερώθηκαν οι πολίτες στην εκδήλωση που διοργάνωσε το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας του Δήμου Σερών και οι φίλοι του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας το απόγευμα της Τετάρτης στην αίθουσα Κωνσταντίνος Καραμαλής της Αντιπεριφέρειας Σερών. Θέμα της εκδήλωσης: Γνωρίστε τον πλούτο του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας του Δήμου Σερών. Η εκδήλωση διοργανώθηκε στο πλαίσιο της Παγκόσμιας ημέρας Συντροφιότοπων 2018, ενώ ομιλητές ήταν ο Χριστόφορος Παλαμίδης και ο Σπυρίδων Μακρογιάννης. Εγώ με τη σειρά μου θέλω να ευχαριστήσω ως πρόεδρος του ΟΠΑΚΠΑ τον αντιπρόεδρο τον κύριο Αβλάμ Λαζαρίδη για την εξαιρετική προσπάθεια που κάνει ως προς το τομέα ανάδειξης του εξαιρετικού Μουσείου Φυσικής Ιστορίας που ο ΟΠΑΚΠΑ προσφέρει στους ιδιμώτες του. Να ευχαριστήσω θερμά όλους αυτούς που είναι φίλοι του Μουσείου, αυτούς που είναι σήμερα παρόντες, την κυρία Μανολίδου, τον κύριο Σπύρο Μαρκογιάννη, τον κύριο Χριστόφορο Παλαμίδη, αλλά και τους υπόλοιπους φίλους του Μουσείου, οι οποίοι δεν είναι αυτή τη στιγμή κοντά μας και συμβάλλουν στην προσπάθεια που κάνουμε να αναδείξουμε ένα εξαιρετικό μουσείο, το οποίο ο Δήμος Σερών έχει τη δυνατότητα να το διαθέτει όχι μόνο στους πολίτες, αλλά και στους επισκέπτες του. Η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία χρόνια δυστυχώς το μουσείο δεν είχε την άνοδο που περιμέναμε, γιατί εμείς κάναμε αρκετές προσπάθειες. Όπως πολύ σωστά είπαν και οι προαλήσαντες, τα εκθέματα είναι εξαιρετικά, ίσως ξεπερνούν και το Μουσείο Γουλανδρή. Είναι μια διαχρονική προσπάθεια πολλών δημοτικών χρόνων για την ανάδειξη του μουσείου. Το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας των Σερών είναι ένα διαμάντι εδώ για τις Σέρες, το οποίο δυστυχώς δεν έχει την ανάλογη ανταπόκριση. Με την ευκαιρία της Παγκόσμιας ημέρας υγροτόπων που ήταν 2 Φεβρουαρίου, είπαν εδώ οι άνθρωποι, κυρία Ιμανολίδου και οι λοιποί εδώ, να κάνουμε μία εκδήλωση για να κάνουμε γνωστό το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας. Στα πλαίσια λοιπόν αυτής της εκδήλωσης, εγώ από την πλευρά μου θα πω για τους υγρότοπους, για τη συνθήκη Ραμσάρ, τη σύμβαση Ραμσάρ και για τη λίμνη Κερκίνη. 5 πράγματα για να μπούμε, να το συνδέσουμε με το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας των Σερών. Είμαι πάρα πολύ εντυπωσιασμένος από το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, από επίσκεψή μου κάποια μέρα εκεί και ρωτώντας τι γίνεται με το μουσείο, είναι γνωστό στον κόσμο, ο κόσμος το έχει αγκαλιάσει, το έχει πλαισιώσει, διαπιστώθηκε ότι πόρο απέχει η γνωριμία του κόσμου από το μουσείο. Με το σκοπό λοιπόν αυτόν σκεφτήκαμε ότι υπάρχει ανάγκη να κάνουμε προσπάθειες να γνωρίσει ο κόσμος των Σερών, της πόλης αλλά και του νομού και γενικότερα της Βόρειας Ελλάδας, το Μουσείο Σερών, το οποίο, όπως μίλησαν και οι προηγούμενοι, είναι αξιολογότατο. Οι προσπάθειές μας σαν εθελοντές φίλοι του Μουσείου είναι με διάφορες οργανώσεις που θα δημιουργήσουμε και εκδηλώσεις. Να φέρουμε, να ενεργοποιήσουμε τον κόσμο, τους κατοίκους της πόλης, να τους ανεβάσουμε στο χώρο του Μουσείου, να δουν τα εκθέματα, σίγουρα θα εντυπωσιαστούν, διότι ακόμα και από μουσεία του εξωτερικού είναι ανώτερο. Στόχος του Δήμου είναι η περαιτέρω ανάδειξη του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας, προκειμένου Σερέοι και όχι μόνο να το επισκέπτονται και να απολαμβάνουν τα εκθέματά του. Θέλουμε λοιπόν με τη σειρά μας να δώσουμε αυτό το εξαιρετικό εκθεσιακό χώρο που ξεπερνά τα 205 τετραγωνικά μέτρα και τα ευρήματά του που είναι μοναδικά και αναδεικνύουν τη βιοποικιλότητα του νομού μας στους Σερέους ιδιμώτες, για να γίνει κατανοητό ότι μια επίσκεψη νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να γίνει από τον καθένα. Είναι κάτι το οποίο θέλουμε πάρα πολύ να το δούμε το επόμενο χρονικό διάστημα. Θέλουμε να πείσουμε όλους τους ιδιμώτες μας ότι αξίζει τον κόπο να επισκεφτούν αυτό το μοναδικό μουσείο που βρίσκεται στην πόλη μας, πολύ κοντά στα σπίτια μας και στο Δήμο, που νομίζω ότι αξίζει να έχει ένα τέτοιο μουσείο, το οποίο έχει γίνει με πολύ μεράκι και πολύ με αγάπη.